Αυτή είναι η εικόνα της γέφυρας του Στριμώνα στο Βαλτοτόπι του Δήμου Εμμανουήλ Παπά. Είναι από ρεπορτάζ της τηλεόρασης Επιλογές του Φεβρουαρίου. Εδώ και 2 χρόνια οι κάτοικοι της περιοχής και περισσότερο οι αγρότες κρούν τον κόδωνα του κινδύνου, καθώς είναι υποχρεωμένοι να διέρχονται από το συγκεκριμένο σημείο με φόβο μη τυχόν συμβεί το μοιραίο. Το σοβαρότερο πρόβλημα που υπάρχει είναι τα κάγκελα, που σε ένα μεγάλο μέρος της δεν υπάρχουν γιατί έχουν ξυλωθεί. Επίσης, οι διερχόμενοι οδηγοί εκφράζουν την ανησυχία τους για τη στατικότητα της γέφυρας, γιατί και εκεί υπάρχει σοβαρό ζήτημα. Αυτή είναι η εικόνα σήμερα, 3 μήνες μετά. Μπήκαν κάγκελα, αλλά η κατάσταση πολλών εξ αυτών δεν είναι η καλύτερη. Η κατάσταση του οδοστρώματος επίσης της γέφυρας δεν είναι ακόμα η επιθυμητή, όπως βλέπουμε, ενώ κόρμοι δέντρων εξακολουθούν να πλέουν. Γεωργικά οχήματα, μεγάλα σε όγκο, συνεχίζουν να διέρχονται από το σημείο, αλλά και κάτοικοι της περιοχής. Τότε, ο αρμόδιος αντιδήμαρχος είχε δηλώσει στην τηλεόραση Επιλογές ότι σύντομα θα αποκατασταθεί η γέφυρα. Η συγκεκριμένη γέφυρα, μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, θα έχει αποκατασταθεί η ζημιά στα κάγκελα που έχει εκεί πέρα. Ο αρμόδιος αντιδήμαρχος επισημαίνει ότι η κατάσταση είναι καλύτερη σήμερα και οι εργασίες οδεύουν προς το τέλος. Και το συγκεκριμένο θέμα, επειδή το έχει κάνει ρεπορτάζ το κανάλι σας, έχουμε πάει, έχει δουλέψει εκεί στα κυκλειδώματα που έχει η γέφυρα, έχουν τακτοποιηθεί και νομίζω ότι είναι σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήταν τη συγκεκριμένη περίοδος. Πρέπει να γίνουν ακόμα κάποιες δουλειές, αλλά νομίζω είμαστε στο τέλος, έτσι ώστε να παραδοθεί η γέφυρα όπως πρέπει, γιατί και εκεί περνούν οι αγρότες μας που είναι από τα χωριά του, ειδικά του Βαλτοτοπίου και του Νέου Σκοπού, σχεδόν καθημερινά.